Γιατί δεν μένεις στο σπίτι σου? Και θυμάμαι να την κοιτάζω επίμονα σαν, ποιο σπίτι? Μια γρήγορη σημείωση, και αυτή είναι μια πρωτότυπη ιστορία που έχω γράψει και την ερμηνεύω ως χαρακτήρας. Η γιαγιά μου κατέβασε το παράθυρο έξω από ένα οικογενειακό καταφύγιο, κοίταξε κατάματα εμένα και την 7χρονη κόρη μου και είπε, γιατί δεν μένεις στο σπίτι σου? Και θυμάμαι να την κοιτάζω επίμονα σαν, ποιο σπίτι? Όχι με έξυπνο τρόπο, όχι με πληγωμένο δραματικό τρόπο. Δηλαδή, ειλικρινά νόμιζα ότι με είχε μπερδέψει με κάποια άλλη. Εν τω μεταξύ, η κόρη μου άκουσε τη λέξη σπίτι και έκανε όμικρον με τόνο, τι κάνουν τα παιδιά? Άναψε, έστω και για ένα δευτερόλεπτο, ίσα-ίσα για να την πληγώσει. Είπε, έχουμε σπίτι. Και αυτή ήταν η στιγμή που η γιαγιά μου σταμάτησε να φαίνεται μπερδεμένη και άρχισε να φαίνεται επικίνδυνη. Βγήκε από το αυτοκίνητο με αυτό το τέλειο παλτό, σαν να έπρεπε να βρίσκεται κάπου αξιοπρεπές. Έπειτα, έριξε μια ματιά στο καταφύγιο, μια ματιά στο πρόσωπό μου, μια ματιά στην κόρη μου και είπε, μπες μέσα. Ούτε δυνατά, ούτε σιγανά, μόλις τελείωσε. Μπήκα μέσα. Η κόρη μου μπήκε μέσα, και πριν καν κλείσει καλά η πόρτα, η γιαγιά μου μιλούσε ήδη στο τηλέφωνό της. Δεν φλιαρούσε, δεν ζητούσε από όλους να μοιραστούν τα συναισθήματά τους. Έκανε σύντομες, ακριβείς κλήσεις, σαν να έκοβε καλώδια. Ποιος έχει τα κλειδιά? Ποιος μένει εκεί? Ποιος υπέγραψε κάτι? Ποιος εισέπραξε ενίκιο? Αυτή ήταν η πρώτη φορά που ένιωσα την ατμόσφαιρα να αλλάζει. Μέχρι εκείνη τη στιγμή, νόμιζα ότι η ζωή μου είχε απλώς καταρρεύσει με τον συνηθισμένο τρόπο, ξέρετε, ήσυχα, σε κομμάτια, ένας λογαριασμός, μια χάρη, μια ταπείνωση τη φορά. Δεν ήξερα ότι υπήρχε κάποιος στον πίνακα που μετακινούσε τα πράγματα, γιατί μόλις η γιαγιά μου άρχισε να κάνει αυτές τις ερωτήσεις, έπρεπε να γυρίσω πίσω στο πως εγώ και η κόρη μου καταλήξαμε έξω από εκείνο το καταφύγιο εξ αρχής. Είχα μετακομίσει πίσω με τους γονείς μου επειδή δυσκολευόμουν και μου πρόσφεραν βοήθεια. Υποτίθεται ότι ήταν προσωρινό, μέχρι να ξανασταθώ στα πόδια μου, μέχρι να ηρεμήσουν τα πράγματα. Αλλά, όπως συμβαίνει συνήθως, το προσωρινό άρχισε να τεντώνεται και το σπίτι έγινε πιο δύσκολο. Τίποτα δραματικό στην αρχή, απλώς μια συνεχής αίσθηση ότι ήμασταν εμπόδιο. Όλα τα πράγματα ήταν μετρημένα, παρατηρημένα, κρυμμένα. Εγώ που χρειαζόμουν βοήθεια, η κόρη μου που ήμουν παιδί σε ένα σπίτι που προφανώς ήθελε ησυχία. Έτσι, έμαθα να μας κάνω μικρότερους, να δουλεύω, να γυρίζω σπίτι, να διατηρώ την ησυχία, να λέω ευχαριστώ, να μένω μακριά. Τότε, ένα βράδυ, γύρισα από τη δουλειά και είδα όλα μας τα πράγματα έξω. Όχι ξαπλωμένα, όχι να περιμένω, στην πραγματικότητα έξω. Τσάντες τριμωγμένες στον τοίχο, κουτιά μισάνυχτα, το παλτό μου να κρέμεται από τη μία. Τα σχολικά της κόρης μου ανακατεμένα με όλα τα άλλα, σαν να μην χρειαζόταν να τα χειριστώ προσεκτικά. Και για ένα δευτερόλεπτο, ειλικρινά σκέφτηκα ότι έπρεπε να υπάρχει κάποια εξήγηση. Ίσως να υπήρχε φωτιά ή διαρροή νερού. Δεν ξέρω. Ίσως κάποια ζημιά στο σπίτι. Ίσως να είχε συμβεί κάτι και να έφτανα στη μέση. Έτσι, χτύπησα. Η μητέρα μου άνοιξε την πόρτα και στάθηκε μέσα. Είπα, τι συνέβη? Τι συμβαίνει? Και είπε, λοιπόν, δεν λειτουργεί πια. Πού είναι η κόρη μου? Και είπε, είναι εδώ. Σε περίμενε. Τότε, είδα την κόρη μου. Καθόταν στον διάδρομο, απλώς περιμένοντάς με. Δεν έχω ιδέα πόσο καιρό περίμενε, αλλά προφανώς οι γονείς μου την έβαλαν να καθίσει εκεί, πλήρως ντυμένη, με το σακίδιό της, και να περιμένει να γυρίσω σπίτι για να φύγουμε. Αυτή ήταν η στιγμή που το κατάλαβα. Έτσι, μάζεψα όμικρον με τόνο, τι μπορούσα, πήρα το χέρι της κόρης μου και έφυγα. Μετά από αυτό, η ζωή έγινε πολύ άμεση. Πού να κοιμηθώ, τι να φάω, τι να πω σε ένα 7χρονο για να μου φαίνεται η νύχτα λιγότερο περίεργη. Τελικά, καταλήξαμε σε ένα καταφύγιο. Οι άνθρωποι συνεχίζουν να με ρωτούν γιατί δεν τηλεφώνησα στη γιαγιά μου, γιατί δεν της ζήτησα βοήθεια. Και παραλίγο να το κάνω, περισσότερες από μία φορές, αλλά νομίζω ότι είχα εκπαιδευτεί να κρατάω τα οικογενειακά προβλήματα μέσα στην οικογένεια, να μένω ήσυχη, να μην τα κάνω πράγματα μεγαλύτερα. Έτσι, είπα στον εαυτό μου ότι αυτό ήταν απλώς η κατάρρευσή μου. Αναστεναγμοί και λαχανιάσματα, δεν είχα ιδέα ότι συνέβαινε κάτι άλλο εντελώς. Μέχρι να τελειώσει η γιαγιά μου αυτές τις κλήσεις,
είχε σταματήσει να φαίνεται σοκαρισμένη και άρχισε να δείχνει σίγουρη. Μας πήγε στο σαλόνι ενός πολύ ακριβού ξενοδοχείου, το μέρος όπου όλα είναι ήσυχα, απαλά και υπερβολικά καθαρά. Το μέρος όπου οι άνθρωποι σου φέρνουν πράγματα πριν καν τα ζητήσεις. Η κόρη μου έτρωγε τηγανίτες και άρχισε να ασχολείται με τη σοβαρή δουλειά, ναι, στα 7 της. Τότε, η γιαγιά μου πήρε το τηλέφωνό της και κάλεσε τη μαμά μου, ακριβώς μπροστά μου, από το μεγάφωνο. Και μετά είπε με μια γλυκιά φωνή, «Πώς είναι η Κέιτ?» Και η μητέρα μου, έξυπνη όσο τίποτα, «Ω, η Κέιτ είναι τέλεια. Ταιριάζει τόσο ωραία. Και η μικρή της, τα πάει υπέροχα κι αυτή. Πραγματικά, δεν υπάρχει λόγος να ανησυχείς». Απλώς κοίταξα το τραπέζι, γιατί για ένα δευτερόλεπτο, ειλικρινά, δεν μπορούσα να καταλάβω τι άκουγα. Το σπίτι, η μικρή, τα πήγαινε υπέροχα. Η κόρη μου φορούσε δανεικά ρούχα και η μητέρα μου μιλούσε σαν να είχαμε εγκατασταθεί κάπου όμορφα, ζώντας μια ήρεμη μικρή ζωή. Είχε επινοήσει επιτόπου. Κοίταξα τη γιαγιά μου. Δεν φαινόταν μπερδεμένη. Φαινόταν επιβεβαιωμένη. Αφού έκλεισε το τηλέφωνο, μου είπε την αλήθεια. Είχε κανονίσει ένα σπίτι για μένα και την κόρη μου, ένα πραγματικό σπίτι, όχι μια ιδέα, όχι μια υπόσχεση, ένα πραγματικό μέρος για να ζήσουμε. Και εμπιστευόταν τους γονείς μου να μου δώσουν τα κλειδιά και να με βοηθήσουν να εγκατασταθώ. Έτσι, απλώς καθόμουν εκεί, εντελώς ακίνητη. Η γιαγιά μου, από την άλλη πλευρά, οργανώθηκε ακόμα περισσότερο. Τέλος πάντων, μια εβδομάδα αργότερα, υπήρχε ένα μεγάλο οικογενειακό δείπνο σε ένα ιδιωτικό δωμάτιο. Ήταν γεμάτο με ανθρώπους τους οποίους οι γονείς μου θέλουν να φαίνονται αξιοσέβαστοι μπροστά τους. Η γιαγιά μου είπε να μπω πρώτη, έτσι κι έκανα. Μπήκα σε εκείνο το δωμάτιο και οι δύο γονείς μου με είδαν ταυτόχρονα. Μπορούσες να το δεις να συμβαίνει σε πραγματικό χρόνο, αυτή τη μικρή λάμψη στο πρόσωπό τους όταν κάποιος συνειδητοποιεί ότι η ιστορία του πρόκειται να καταρρεύσει. Η μητέρα μου σηκώθηκε πολύ γρήγορα. Ο πατέρας μου φάνηκε θυμωμένος αμέσως, έτσι μερικοί άνθρωποι νιώθουν φόβο. Τότε, η γιαγιά μου μπήκε πίσω μου με έναν φάκελο και έναν άντρα από το γραφείο του δικηγόρου της, ο οποίος φαινόταν ήρεμος με έναν τρόπο που πιθανότατα κόστιζε πολλά χρήματα. Χωρίς φωνές, χωρίς σκηνές, χωρίς πινακίδες που πετούσαν, μόνο χαρτιά, αρχεία, ημερομηνίες, έγγραφα μίσθωσης, τραπεζικές μεταφορές, πληρωμές ενοικίου, απλές αποδείξεις ότι οι γονείς μου είχαν πάρει το σπίτι, το είχαν νοικιάσει και κράτησαν τα χρήματα. Η γιαγιά μου τα έθεσε όλα με τον έλεγχο που κάνει όλους τους άλλους να είναι πιο ψύχρεμοι. Οι γονείς μου έκαναν αυτό που κάνουν πάντα τέτοιοι άνθρωποι. Πρώτα ήρθαν οι δικαιολογίες. Είχαν καλές προθέσεις. Έγινε περίπλοκο. Η οικογένεια πρέπει να χειρίζεται τα οικογενειακά ζητήματα ιδιωτικά. Είναι ενδιαφέρον πως η ιδιωτικότητα γίνεται σημαντική όταν εμφανίζονται συνέπειες. Και τότε, η μητέρα μου άπλωσε το χέρι της στην πιο ηλικιωμένη ατάκα αυτής της οικογένειας. «Είμαστε οικογένεια». Την κοίταξα κατάματα και είπα. «Οικογένεια? Ποιο ήταν το πρότυπο που έσπασες πρώτο?» Αυτό ήταν το μόνο πράγμα που χρειαζόταν να πω. Μετά από αυτό, τελείωσα. Δεν έμεινα να παρακολουθήσω τους υπόλοιπους. Έφυγα από το δωμάτιο, επέστρεψα στην κόρη μου. Με κοίταξε και είπε, «Μπορούμε να πάμε σπίτι τώρα?» Και για πρώτη φορά, μπόρεσα πραγματικά να πω ναι. Τέλος πάντων, αυτό ήταν το τέλος. Ελπίζω να απολαύσατε την ιστορία. Πείτε μου τη γνώμη σας στα σχόλια και εγγραφείτε για περισσότερα.